Οι φυσικές συνταγές και οι σπιτικές θεραπείες αποτελούν όλο και περισσότερο σήμερα μερικές από τις δημοφιλέστερες επιλογές για την αντιμετώπιση διαφόρων ασθενειών και προβλημάτων υγείας. Συχνά έχουν παρόμοιες ωφέλιμες επιδράσεις με τα συνταγογραφούμενα φάρμακα, χωρίς όμως τις παρενέργειες που συνοδεύουν τα αντίστοιχα χημικά ή φαρμακευτικά σκευάσματα. Οι φαρμακευτικές ιδιότητες διαφόρων φυσικών προϊόντων αξιοποιούνται εδώ και αιώνες για την πρόληψη και την αντιμετώπιση διαφόρων ασθενειών και για τη βελτίωση της συνολικής υγείας. Αυτές οι παραδοσιακές θεραπείες γίνονται όλο και πιο δημοφιλείς σε όλο τον κόσμο, ενώ οι ωφέλιμες επιδράσεις τους έχουν επιβεβαιωθεί από επιστημονικές έρευνες. Αυτή είναι η περίπτωση της σημερινής συνταγής με τζίντζερ, σκόρδο και μέλι, ενός συνδυασμού φυσικών συστατικών που είναι εξαιρετικός για την αντιμετώπιση μιας ποικιλίας κοινών ασθενειών. Τι είναι αυτή η συνταγή? Αυτή η ισχυρή φυσική συνταγή συνδυάζει τις φαρμακευτικές ιδιότητες του τζίντζερ, του σκόρδου και του μελιού με άλλα συστατικά όπως το μιλόξιδο. Όλα τα παραπάνω προϊόντα έχουν αντιφλεγμονώδεις και αντιοξυδωτικές ιδιότητες, που μπορούν να συμβάλλουν στην πρόληψη και στην αντιμετώπιση των παρακάτω προβλημάτων υγείας. Αρθρίτιδα, άσθμα, υψηλή αρτηριακή πίεση, υψηλή χολυστερίνη, αέρια και δυσπεψία, πονοκέφαλη, προβλήματα στο κυκλοφορικό σύστημα και άλλα καρδιολογικά προβλήματα, αιμορροίδες, δερματικά προβλήματα όπως ακμή, πονόδοντι, παχυσαρκία, στομαχική έλκη. Χάρη στην υψηλή διατροφική του αξία, αυτό το μείγμα θεωρείται ένα εξαιρετικό ελιξίριο μακροβιότητας, επειδή προστατεύει το σώμα σας από πολλούς από τους συνηθισμένους φωνιάδες που μπορούν να οδηγήσουν σε σοβαρότερα προβλήματα υγείας. Σε ένα από τα πιο γνωστά περιοδικά φυσικής ιατρικής, ο Dr. Han Lemseo αναφέρεται σε μια μελέτη στα πλαίσια της οποίας χορήγησε τον παραπάνω συνδυασμό σε ασθενείς μετά από μια περίοδο νηστείας. Μέσα σε λιγότερο από μία εβδομάδα παρουσίασαν σημαντική μείωση στα επίπεδα της αρτηριακής πίεσης και της χολυστερίνης. Ο Εμίλιο Στέφαν, ένας Ιταλός διατροφολόγος, αναφέρει πως οι έρευνές του έχουν δείξει ότι χωρίς αμφιβολία το σκόρδο, το μέλι και το μιλόξιδο είναι μερικές από τις μαγικές τροφές της φύσης. Όλα τα υλικά στη συγκεκριμένη συνταγή έχουν μελετηθεί ξεχωριστά για να κατανοηθεί πως η διατροφική αξία του καθενός μπορεί να συμβάλλει στη ανακούφιση από ορισμένες παθήσεις, για παράδειγμα από τον πόνο που προκαλεί στις αρθρώσεις η αρθρίτιδα. Μελέτες έχουν επιβεβαιώσει ότι όλα μειώνουν τη φλεγμονή στο σώμα, η οποία αποτελεί ένα από τα κύρια προβλήματα που συνδέονται με ορισμένες ασθένειες ή χρόνιες παθήσεις. Διαβάστε επίσης το άρθρο, 8 φυσικοί τρόποι να καταπολεμήσετε τη φλεγμονή και το φούσκωμα. Πώς φτιάχνετε αυτή τη φυσική συνταγή? Η συνταγή αυτή φτιάχνεται στη στιγμή και μπορείτε να βρείτε όλα τα υλικά στο τοπικό παντοπωλείο ή στο κατάστημα βοτάνων της περιοχής σας. Υλικά: 1 δεύτερο φλιτζάνι χυμό λεμονιού, 125 ml, 1 δεύτερο φλιτζάνι χυμό τζίντζερ, 125 ml, 25 σκελίδες σκόρδο, 1 φλιτζάνι μιλόξιδο, 250 ml, 1 φλιτζάνι αγνό μέλι, 340 γραμμάρια. Προετοιμασία: σε ένα μπολ αναμίξτε το χυμό του λεμονιού με το χυμό του τζίντζερ. Λιώστε τις 25 σκελίδες σκόρδο και προσθέστε σε ένα μπλέντερ μαζί με τους χυμούς. Χτυπήστε τα υλικά μέχρι να ανακατευτούν καλά. Προσθέστε 1 φλιτζάνι μιλόξιδο και 1 φλιτζάνι μέλι. Αδειάστε το μείγμα σε ένα γυάλινο βάζο και αφήστε το στο ψυγείο για τουλάχιστον 5 ημέρες πριν το χρησιμοποιήσετε. Δοσολογία:
Για να χρησιμοποιήσετε τη συνταγή αυτή για την πρόληψη ασθενειών, συνιστάτε να αναμίξετε 2 κουταλιές της σούπας από το μείγμα με ένα ποτήρι ζεστό νερό ή χυμό. Μπορείτε να καταναλώνετε 2 δόσεις την ημέρα, όμως βεβαιωθείτε ότι η μία από αυτές είναι τη νύχτα, περίπου 1 ώρα μετά το βραδινό γεύμα. Σας προτείνουμε το άρθρο «Θεραπευτικός καθαρισμός με πράσινο τσάι, λεμόνι και στέβια». 8 κοινές ασθένειες που αντιμετωπίζει η συγκεκριμένη συνταγή ακμή ή σπυράκια. Απλώστε λίγο από το μείγμα στις πάσχουσες περιοχές με ένα κομμάτι βαμβάκι. Αρθρίτιδα, λάβετε την πρώτη δόση το πρωί και μια δεύτερη πριν πάτε για ύπνο. Ασθμα, πιείτε ένα κουταλάκι του τσαγιού από το αδιάλειτο μείγμα με άδειο στομάχι πριν το πρωινό γεύμα. Καρκίνος, για την πρόληψη της νόσου, χρησιμοποιείτε τη διπλάσια ποσότητα σκόρδου και καταναλώνετε 2 κουταλάκια του τσαγιού από αυτό το μείγμα 3 φορές την ημέρα. Υψηλή αρτηριακή πίεση, τροποποιήστε τη συνταγή ως εξής. 2 φλιτζάνια νερό, 250 ml. 18 σκελίδες σκόρδο. 2 κουταλιές της σούπας μιλόξιδο, 30 ml. 3 κουταλιές της σούπας μέλι, 75 γραμμάρια. Φτιάξτε το μείγμα με τον τρόπο που προαναφέρθηκε και έπειτα ζεστάνετε το σε χαμηλή φωτιά για μισή ώρα. Αφήστε το να κρυώσει. Λαμβάνετε 3 κουταλιές της σούπας την ημέρα. Υψηλή χολυστερίνη, διαλύστε 1 κουταλιά της σούπας από το μείγμα σε ένα φλιτζάνι νερό και πίνετε το πριν από κάθε γεύμα, 3 φορές την ημέρα. Καρδιακή νόσος, φτιάξτε τη συνταγή που δώσαμε για την υψηλή αρτηριακή πίεση και πίνετε μισό φλιτζάνι από αυτό το μείγμα 3 φορές την ημέρα. Αέρια ή δυσπεψία, διαλύστε 2 κουταλιές της σούπας από αυτό το μείγμα σε ένα φλιτζάνι νερό και ζεστάνετε το στη θερμοκρασία που θα πίνατε τσάι ή καφέ. Πιείτε το μόλις εμφανιστούν τα πρώτα σημάδια του προβλήματος.